13 Μαρτίου 1912. Η συνθήκη φιλίας της Σόφιας μεταξύ της Σερβίας και της Βουλγαρίας. Εκείνη τη χρονική περίοδο τα βαλκανικά κράτη προετοιμάζονταν για μια συντονισμένη προσπάθεια εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με σκοπό την απελευθέρωση περιοχών που ιστορικά, πληθυσμιακά και εθνολογικά θεωρούσαν ότι τους ανήκαν. Οι χώρες αυτές ήταν η Βουλγαρία, η Ελλάδα, το Μαυροβούνιο και η Σερβία. Στο πλαίσιο αυτών των προετοιμασιών, η Σερβία υπέγραψε μια συνθήκη φιλίας με τη Βουλγαρία στη Σόφια στις 13 Μαρτίου του 1912. Σύμφωνα με αυτή, οι δύο πλευρές εγγυόνταν την αμοιβαία πολιτική ανεξαρτησία και την εδαφική ακεραιότητα των κρατών τους. Επίσης διακήρυταν τη μεταξύ τους αμοιβαία στρατιωτική βοήθεια σε περίπτωση που ένα εκ των δύο μερών της συμφωνίας δεχόταν επίθεση από τρίτη δύναμη. Ο άμεσος κίνδυνος και των δύο παραπάνω χωρών ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία, οπότε οι δύο χώρες συνήψαν αυτή τη συμμαχία. Ο δεύτερος κίνδυνος ήταν μια ενδεχόμενη επιθετική ενέργεια της Αυστρο-Ουγγαρίας ή του Μαυροβουνίου εναντίον της Σερβίας, οπότε η τελευταία εξασφάλιζε τη συνδρομή της Βουλγαρίας για την αντιμετώπιση αυτής της πιθανής κρίσης. Στην ίδια συμφωνία και τα δύο συμβαλόμενα μέρη δεσμεύτηκαν με αμοιβαία υποστήριξη σε περίπτωση που μια μεγάλη δύναμη προέβαινε στην κατάληψη εδάφους επί της Βαλκανικής, έστω και εάν αυτό τελούσε υπό την Οθωμανική κυριαρχία. Μοναδική προϋπόθεση για την ισχύ του παραπάνω όρου ήταν το τμήμα αυτό να χαρακτηριζόταν ως ζωτικής σημασίας για τα συμφέροντα του ενός εκ των δύο μερών της συμφωνίας. Ο όρος αυτός αφορούσε κυρίως τα Οθωμανικά εδάφη που εποφθαλμιούσε η κυβέρνηση του Βελιγραδίου για την πραγμάτωση της Μεγάλης Σερβίας. Επρόκειτο για ορισμένα εδάφη της Βοσνίας Ερζεγοβίνης, όπου είχε βλέψεις η Αυστρο-Ουγγαρία και του Κωσυφοπεδίου που διεκδικούνταν από τους Αλβανούς έχοντας ως παρασκηνιακό υποστηρικτή την Ιταλία. Στη Σόφια οι εκπρόσωποι της Σερβίας και της Βουλγαρίας συμφώνησαν να μην προβούν σε καμία μονομερή ειρηνευτική διαπραγμάτευση με κάποιο άλλο κράτος, πριν πρώτα συνεννοηθούν μεταξύ τους. Αυτός ο όρος τέθηκε με το σκεπτικό οι δύο χώρες να τελειώσουν από κοινού έναν πόλεμο, δίχως η μία εξ αυτών να απεμπλακεί νωρίτερα και έτσι να δώσει το πλεονέκτημα στον αντίπαλο. Τα ανταλλάγματα που η κάθε μία χώρα έδωσε στην άλλη δεν ήταν διόλου ευκαταφρόνητα. Η Σερβία αναγνώριζε στη Βουλγαρία τα δικαιώματα της επί των Οθωμανικών επαρχιών ανατολικά του ποταμού Στριμώνα, δηλαδή της Ανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης. Η Σερβία γνώριζε πως αυτά τα εδάφη διεκδικούνταν δικαίως από την Ελλάδα, ωστόσο προτίμησε να ικανοποιήσει το σχετικό αίτημα της Βουλγαρίας, η οποία επεδίωκε τη σύσταση της Μεγάλης Βουλγαρίας, όπως αυτή είχε σχεδιαστεί με τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου το 1878. Αντιστοίχως η Βουλγαρία αναγνώριζε στη Σερβία τα εδάφη βορειοδυτικά του όρου Σκάδρου, δηλαδή το βορειοδυτικό τμήμα των εδαφών του σύγχρονου κράτους που φέρει την ονομασία Βόρεια Μακεδονία. Κατά αυτόν τον τρόπο η κυβέρνηση της Σόφιας ανταπέδιδε στο Βελιγράδι την υποστήριξή της για τη δημιουργία της Μεγάλης Σερβίας. Εκείνη την ημέρα που συνομολογήθηκε η συνθήκη φιλίας στη Σόφια, υπογράφθηκε και ένα μυστικό παράρτημα αυτής, στο οποίο προβλεπόταν ότι τα κοινού ενδιαφέροντος εδάφη που θα ανεξαρτητοποιούνταν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, θα ανακηρύσσονταν σε αυτόνομες επαρχίες, εάν δεν βρισκόταν μία από κοινού σερβοβουλγαρική λύση. 2 μήνες αργότερα, στις 12 Μαΐου του 1912, συνομολογήθηκε και η Σερβοβουλγαρική Στρατιωτική Σύμβαση, στην οποία προβλέφθηκαν με λεπτομέρειες οι όροι περί βοηθείας και στρατιωτικής συμμαχίας των συμβαλωμένων μερών. Ακολούθως συνάφθηκαν άλλες 2 Σερβοβουλγαρικές Στρατιωτικές Συμβάσεις, αυτή της 12ης Ιουλίου και της 28ης Σεπτεμβρίου του 1912. Οι βασικοί άξονες αυτών των αμυντικών σχεδίων ήταν μια ενδεχόμενη επίθεση των Αυστρο-Ουγγρικών δυνάμεων εναντίον της Σερβίας και των Ρουμανικών δυνάμεων εναντίον της Βουλγαρίας. Όσον αφορά την επιθετική πολιτική των δύο χωρών, σχεδιάστηκε η κοινή δράση τους εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Όλες οι διαπραγματεύσεις που προηγήθηκαν και αυτές που ακολούθησαν τη συνθήκη της Σόφιας διεξήχθησαν υπό άκρα μυστικότητα. Ακόμη και στις 5 Νοεμβρίου του 1912, όταν ο Έλληνας πρέσβης στη Σόφια ρώτησε σχετικό στον Βούλγαρο Πρωθυπουργό Γκέσοφ, ο τελευταίος απάντησε πως επρόκειτο για συναντήσεις των σερβοβουλγαρικών διπλωματικών αποστολών που αποσκοπούσαν στην απλή ανταλλαγή απόψεων και πως αυτές δεν κατέληξαν πουθενά. Ο μόνος ενήμερος αυτών των μυστικών επαφών ήταν ο Ρώσος πρέσβης στη Σόφια.
Όταν ο Τσάρος Νικόλαος ο δεύτερος ενημερώθηκε επισήμως για τη συνθήκη αυτή, σχόλιασε πως ίσως θα ήταν χρήσιμη και η συμμετοχή της Ελλάδας σε αυτή τη Σερβοβουλγαρική συμμαχία. Συνάμα στις 12 Μαΐου του 1912 ο Νικόλαος υποσχέθηκε πως θα ενίσχυε με κάθε τρόπο το βουλγαρικό στρατό. Ωστόσο γενικώς οι Σλάβοι και ιδίως οι σλαβίζοντες Βούλγαροι είχαν εντελώς λανθασμένη εικόνα για τις επιδιώξεις της Ελλάδας. Σύμφωνα με τον Γκέσοφ, οι Βούλγαροι διπλωμάτες είχαν λανθασμένα εκτιμήσει πως οι Έλληνες θα ήταν ευχαριστημένοι με την προσάρτηση της Κρήτης, της Υπήρου και ορισμένων νησιών του βορειοανατολικού Αιγαίου με το ελληνικό κράτος. Επομένως, σύμφωνα πάντα με τον Βούλγαρο Πρωθυπουργό, η Ελλάδα δεν θα ενδιαφερόταν για τη Μακεδονία και τη Θράκη. Μία ακόμα λανθασμένη εκτίμηση του Γκέσοφ ήταν ότι η Ρωσία θα υποστήριζε τις βουλγαρικές αξιώσεις επί των εδαφών της Ανατολικής και της Βορειοανατολικής Μακεδονίας και της Θράκης, όπως αυτές είχαν προσδιοριστεί στο μυστικό παράρτημα. Ο Γκέσοφ στήριξε την παραπάνω εκτίμησή του, όπως ο ίδιος παραδέχτηκε, στο ότι η συνθήκη φιλίας της Σόφιας επιτεύχθηκε υπό τη σκέπη της Ρωσίας. Μία ακόμα λανθασμένη εκτίμηση τόσο των Βουλγάρων, όσο και των Σέρβων ήταν ότι δεν υπολόγισαν τη δυναμική της Ελλάδας.